Είμαι ο γιατρός Βασίλης Τριτάκης, που εφαρμόζω την φυσική προληπτική ιατρική στον Βόλο από το 1989. Αφού συμπλήρωσα 25 ολόκληρα χρόνια επιτυχούς και σταθερής πορείας στο Βόλο, ο κόσμος που έρχεται σε μένα αναγνωρίζει πλέον ξεκάθαρα αυτό που κάνω και με επιβραβεύει με την συνεχόμενη και αυξανόμενη παρουσία του. Τους ευχαριστώ όλους εκ των προτέρων γιατί προτίμησαν εμένα. Εν τω μεταξύ, όλοι οι άνθρωποι που έρχονται στο ιατρείο μου, κάποια στιγμή, αφού γίνονται καλά και αφού σιγουρευτούν με τα δικά τους κριτήρια ότι όντως έγιναν πολύ καλά, διότι και πάρα πολλοί δεν μπορούν να το πιστέψουν ότι έγιναν καλά με τόσο απλές μεθόδους, ενώ είχαν συνηθίσει προηγουμένως από την δυτική ιατρική με να κάνουν φάρμακα. Όταν σιγουρευτούν λοιπόν ότι βελτιώθηκαν εξαιρετικά με τις δικές μου συμβουλές και με τις δικές μου τεχνικές, τις οποίες βέβαια και εγώ αντλώ από τις φυσικές πανάρχαιες οικολογικές μεθόδους όλης της γης και κυρίως της Ασίας, και όταν διαπιστώσουν με έκπληξη και με χαρά τους ότι πάνε αδιαμφισβήτητα από το καλό στο καλύτερο, μου ζητούν όλοι ένα πράγμα. Τι μου ζητάνε? Όλα αυτά που μαθαίνω και ακούω μαζί σας στο ιατρείο σας, πώς θα ήταν δυνατόν να τα μεταφέρω και στα παιδιά μου? Πώς θα ήταν δυνατόν να τα ακούσουν όλα αυτά και οι συγγενείς μου? Αν υπάρχει κάποιος τρόπος να μπορούσα να τα δείξω όλα αυτά και στους αγαπημένους μου ανθρώπους, διότι θέλω να τους βοηθήσω, όπως βοηθήθηκα κι εγώ από εσάς. Άρα τώρα, με την σημερινή τεχνολογία, το διαδίκτυο και το YouTube, βρήκαμε τη λύση, βρήκαμε την απάντηση. Καθώς θα με βλέπετε λοιπόν στο background σε διάφορα νοσοκομεία και σε διάφορες πανεπιστημιακές κλινικές της Ασίας, όπου έκανα κλινική εξάσκηση στις παραδοσιακές τους ιατρικές, εγώ θα συνεχίσω να μιλάω και να εξηγώ διάφορα πράγματα. Αυτές οι ταινίες λοιπόν που ετοιμάζω είναι το δώρο το δικό μου προς αυτούς τους ανθρώπους που μου έδειξαν από παλιά τέτοια εμπιστοσύνη και εναπόθεσαν σε μένα την επαναφορά της υγείας τους. Ή άλλοι μου εμπιστεύτηκαν τη βελτίωση της υγείας τους από δύσκολα και περιπλεγμένα τους προβλήματα. Ή άλλοι μπήκαν γρήγορα στο νόημα της πρόληψης που διδάσκω τόσα χρόνια και συνεχίζουν να έρχονται τακτικά στο ιατρείο μου για να κάνουμε μία μικρή συντήρηση και μία συνολική διατήρηση της υγείας και της ευκρασίας τους, όπως ακριβώς τους το είχα εξηγήσει εδώ και πολύ καιρό, το είχαν κατανοήσει από τις πρώτες φορές και όλα πηγαίνουν μια χαρά. Αυτές οι βίντεο ταινίες, λοιπόν, είναι η δική μου απάντηση και η δική μου ανταπόδοση των ευχαριστειών προς όλους σας. Και αν μερικοί ξέρουν από ταινίες, μπορεί να καταλάβουν και να εκτιμήσουν ανάλογα τον κόπο και τον αμέτρητο χρόνο που χρειάζεται για να γίνει μια ταινία μιας ώρας. Μπορεί να χρειαστεί δουλειά 6-7 ώρες τη μέρα, επί 1 ή επί 2 μήνες, και μάλιστα τα Σαββατοκύριακα δουλειά από 12-13 ώρες τη μέρα, ολόκληρη τη μέρα, για να βγει μια τέτοια ταινία. Άρα λοιπόν και η δική μου ανταπόδοση ευχαριστειών, αυτές οι εορταστικές επαιτειακές ταινίες των 25 χρόνων παρουσίας μου στο Βόλο, είναι εξίσου ιδιαίτερη, διότι αφιερώνω τόσο χρόνο και τόσο κόπο για να δείτε εσείς από το σπίτι σας, από το κομπιούτερ σας, 1 ώρα βιντεοτενίας και να είναι σε κέρδος της υγείας σας και των αγαπημένων σας προσώπων. Το κάνω βέβαια και εγώ με μεγάλη μου χαρά και ευγνωμοσύνη προς όλους εσάς που σας παρακολουθώ τόσα χρόνια και νιώθω και εγώ δικαιωμένος επειδή βλέπω ότι ο σπόρος που έριξα κάποτε στα γόνιμα εδάφη του καλλιεργημένου μυαλού σας έχει φυτρώσει, έχει αποδώσει και συνεχώς αναπτύσσεται. Ξεκινάω λοιπόν
από τα τελείως αρχικά για να βάλω και τις βάσεις στην όλη αυτή διδασκαλία που θα αναπτύξω στις επόμενες ταινίες μου και την οποία διευκρινίζω ακόμη περαιτέρω σε όσους έρχονται στο ιατρείο μου και τα βιώνουν όλα αυτά στην πράξη με την τακτική, τη μεθόδευση και την στρατηγική που τα έχω ρυθμίσει να λειτουργούν τόσα χρόνια και να αποδίδουν τα μέγιστα. Εν αρχή λοιπόν είναι ο λόγος. Στην αρχή λοιπόν είναι η αιτία. Ή στην αρχή υπάρχουν οι αιτίες. Για ποιο λόγο πρέπει να κάνω εγώ αυτές τις ταινίες? Ποια είναι η αιτία που οφείλω να ετοιμάσω αυτές τις ταινίες? Ο λόγος που πρέπει να αφιερώσω χρόνο και κόπο για να φτιάξω αυτές τις ταινίες είναι για να μορφωθούν περισσότερο οι νέοι άνθρωποι και να αποκτήσουν συνειδητότητα πρόληψης και πρόνοιας της υγείας τους, ώστε να περιβαλλόμαστε σύντομα από υγιέστερους ανθρώπους γύρω μας. Με συμφέρει και εμένα περισσότερο να περιβάλλομαι από υγιείς ανθρώπους γύρω μου και συμφέρει και σε όλους εσάς, τους συνέλληνες, να περιβαλλόμαστε από υγιείς και από ευτυχείς ανθρώπους γύρω μας. Είναι πολύ καλύτερο για όλους μας, τουλάχιστον τώρα, στα χρόνια της κρίσεως, το 2014 που είμαστε τώρα, να προσέξουμε καλύτερα την υγεία μας. Διότι είναι το βασικότερο που χρειαζόμαστε για να ξαναστήσουμε πάλι όλοι μαζί μια υγιή και μια ισχυρή Ελλάδα. Και για εσάς όμως που βλέπετε τώρα αυτές τις ταινίες και που είστε ασθενείς, εν αρχή πάλι είναι ο λόγος. Στην αρχή πάλι είναι η αιτία. Από ποια αιτία αρρωστήσατε εσείς? Ή από ποιες αιτίες αρρωστήσατε εσείς? Αυτό το ερώτημα θέτω εγώ, ώστε να το προσεγγίσω με τις μεθόδους μου και να το λύσω. Για ποιον λόγο είστε τώρα ασθενείς? Για ποιους λόγους είστε τώρα ασθενείς και παίρνετε τόσα χάπια που τα περισσότερα από ό,τι ξέρετε έχουν και πολλές και ύπουλες παρενέργειες? Ξέρετε τα λάθη που κάνατε και φτάσατε να είστε τώρα ασθενείς? Άλλο ερώτημα. Ξέρετε τις αιτίες και τους λόγους που οδήγησαν τον οργανισμό σας σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση, σε αυτή την αρρώστια που έχετε τώρα, σε αυτή την ασθένεια που έχετε τώρα, ώστε να είστε τώρα ασθενείς και να πρέπει να σας δίνουν οι γιατροί φάρμακα? Μάλλον όχι. Δεν ξέρετε τις αιτίες και τους λόγους στις περισσότερες των περιπτώσεων. Ξέρετε όμως την διάγνωση που έχετε. Ξέρετε όμως τη διάγνωση που έχετε. Μπράβο, σπουδαία δουλειά. Σωθήκατε. Σας είπαν δηλαδή τι έχετε. Μπράβο ρε παιδιά. Σας είπαν τη διάγνωση και ησυχάσατε. Σας είπαν τη διάγνωση και κοιμάστε πλέον ήσυχοι. Διότι ξέρετε πλέον τι έχετε. Ξέρετε τι πάθατε. Ας το δούμε όμως αυτό από άλλη οπτική γωνία. Όχι από αυτή που συνηθίζατε μέχρι τώρα. Θα το δούμε από τη δική μου οπτική γωνία. Που όλοι ξέρετε ότι εγώ δουλεύω και ασχολούμαι κυρίως με την πρόληψη. Οι υπόλοιποι που δεν με γνωρίζετε θα τα μάθετε όλα αυτά αφού δείτε τις δικές μου ταινίες. Εγώ λοιπόν προσέχω την πρόληψη, εστιάζομαι στην πραγματική και έγκαιρη πρόληψη και ενδιαφέρομαι επί τούτου για την πρόληψη των μικρών ακόμη προβλημάτων ή ασθενειών, αλλά στην πρόληψη με φυσικό τρόπο. Και αυτό σήμερα θα σας το ξεκαθαρίσω πολύ λεπτομερώς τι είναι. Θα πάρουμε για παράδειγμα τις δικές σας περιπτώσεις. Σας είπαν κάποιοι ειδικοί που ήδη απευθυνθήκατε, σας ανακοίνωσαν λοιπόν αυτοί οι ειδικοί την διάγνωση που έχετε. Και από εδώ και πέρα παίρνετε τα φάρμακά σας, αφελείς και εφησυχασμένοι, βαδίζοντας προς το άγνωστο, μέχρι να σας βρει το επόμενο κακό. Εγώ σε αυτήν τη διαδικασία διατυπώνω ένσταση. Εδώ διαφωνώ. Δεν υπάρχει κάτι το ημιτελές σε αυτό το σκηνικό,
σε αυτή την νοοτροπία? Δεν βλέπετε εσείς ότι κάτι λείπει, ότι κάτι δεν στέκεται σωστά? Βρίσκεστε δηλαδή εσείς ξαφνικά με ένα πρόβλημα υγείας, να λαμβάνετε καθημερινά πλέον φάρμακα που φέρνουν και αυτά τις παρενέργειές τους και προκαλούν και αυτά τις όποιες μικρές επιπρόσθετες δυσαρμονίες τους στον οργανισμό σας. Σας είπαν μια διάγνωση, μια ετικέτα, μια ταμπέλα, αλλά δεν σας είπαν το πιο σημαντικό. Δεν σας ανακοίνωσαν ποια λάθη κάνετε εσείς. Δεν σας ανακοίνωσαν επίσημα, με επιστημονικό τρόπο, πλήρη τρόπο και τεκμηριωμένο, ποια λάθη κάνατε εσείς ή πόσο ήταν το δικό σας φταίξιμο σε αυτή την περιπέτεια και οδηγηθήκατε έτσι σε αυτή την ασθένεια. Δεν σας ανακοίνωσαν ποια λάθη κάνετε εσείς, ώστε να μην τα ξανακάνετε αυτά τα λάθη. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα. Να μην ξαναπέσετε στην ίδια παγίδα. Ή αυτοί οι υπεύθυνοι επιστήμονες γιατροί που σας είδαν και σας έδωσαν φάρμακα, δεν σας διαφώτισαν ποιο ήταν το δικό σας φταίξιμο σε αυτή την ιστορία και καταντήσατε να έχετε αυτό το πρόβλημα και καταντήσατε να έχετε αυτό το τελικό αποτέλεσμα. Να σας το έλεγαν ώστε να ξέρετε και να αποφεύγετε τα ίδια λάθη από εδώ και πέρα και να μην τα ξανακάνετε, ώστε να μην ξαναπέσετε στην ίδια λακκούβα και να μην ξαναπάθετε τα ίδια προβλήματα ή και χειρότερα. Δεν βρέθηκαν ή και δεν ερευνήθηκαν ουσιαστικά και εμπεριστατωμένα οι συγκεκριμένες αιτίες και οι λόγοι, αλλά απλώς εντοπίστηκαν 2-3 παράγοντες. Άντε εντοπίστηκε και κανένα μικρόβιο, άντε και κανένας ιός ή κανένας μύκητας. Σας ανακοίνωσαν έτσι με επιστημονικό στόμφο τη διάγνωση, σας είπαν δηλαδή με ακαταλαβίστικα επιστημονικοφανή λόγια τι πάθατε, τι έχετε πάθει και μέχρι εκεί. Μετά πάρ' τα χάπια σου και αντίο. Οπότε εσείς, αμέριμνοι και ανυποψίαστοι, νομίζετε τώρα ότι λύνετε το πρόβλημά σας με τα χάπια που παίρνετε. Ενώ εσείς συνεχίζετε να κάνετε προφανώς τα ίδια λάθη που κάνατε και πριν. Εφόσον δεν σας τόνισε κανένας 8, 10, 12 παράγοντες που ίσως σφάλατε, ώστε να τους διορθώσετε αυτούς τους παράγοντες. Οπότε, με μαθηματική ακρίβεια, οδηγήστε χωρίς να το παίρνετε χαμπάρι προς τα επόμενα δεινά που έχουν σειρά τα επόμενα χρόνια να σας βρουν, εφόσον δεν αλλάζετε τίποτε από τώρα στη ζωή σας. Κανένα μάθημα δεν πήρατε από το πάθημα που πάθατε. Κανένα μάθημα δεν φρόντισαν να σας δώσουν οι ηθήνοντες από το πάθημα που πάθατε. Οπότε, 0 στο πηλίκον. Κέρδος 0. Επίγνωση 0. Αλλαγές 0. Διορθώσεις 0. Άρα πρόληψη 0. Απλώς τα χάπια σας και σπίτι. Το κενό λοιπόν που εντοπίζει ένας άλλος παρατηρητής σε αυτήν την νοοτροπία που μας έχει συνηθίσει, μας έχει γαλουχίσει θα λέγαμε, χωρίς να το ξέρουμε, η δυτική ιατρική, το κενό είναι θεόρατο. Το κενό που βλέπει ένας άλλος παρατηρητής, ο οποίος παρατηρεί αλλιώς τα πράγματα από την πλευρά της οικολογίας, της φυσικής ιατρικής και της πρόληψης, είναι θεόρατο, τεράστιο αλλά και επικίνδυνο. Εμείς λοιπόν που έχουμε την αντίθετη νοοτροπία, έχουμε σαν αρχή μας την συνειδητότητα της πρόληψης. Τι λέμε? Λέμε ότι υπάρχει ένα ενδιάμεσο κενό χρόνου στην πορεία της ζωής σας, αφότου σας βάφτισαν με μία διάγνωση, και είναι πλέον θέμα χρόνου μέχρι να σας βρει και το επόμενο δεινό, το επόμενο πρόβλημα, σχετιζόμενο με αυτό που νομίσατε ότι λύσατε με τα φάρμακα.
αλλά ουσιαστικά δεν το λύσατε από τη ρίζα του. Απλώς το κουκουλώσατε με χημικά συνθετικά φάρμακα. Απλώς εξαφανίστηκαν προσωρινά τα ενοχλητικά συμπτώματα. Και σε αυτό το ενδιάμεσο κενό χρόνου, από την πρώτη αρρώστια μέχρι την επόμενη, που αργά ή γρήγορα ακολουθεί, και ακολουθεί ίσως και με άλλη μορφή, ίσως και με χειρότερη μορφή, εσείς μαθαίνετε να παραμένετε άπραγοι, αδρανείς και ανυποψίαστοι, λαμβάνοντας απλώς τα φάρμακά σας, αφού άλλωστε έχετε και ασαφή εικόνα για το τι ακριβώς έφτεξε και αρρωστήσατε. Έχετε μερική άγνοια για τους λόγους και τις αιτίες που αρρωστήσατε. Ξέρετε όμως τι έχετε. Ξέρετε τη διάγνωση. Ξέρετε τι πάθατε. Αυτό όμως δεν λέει τίποτα σε μένα και στη φιλοσοφία της πρόληψης που ακολουθώ, διότι από το πάθημα που περάσατε δεν αποκομίσατε κανένα μάθημα. Το πολύ να αποκομίσατε μια σακούλα με διάφορα χάπια ή να αποκομίσατε μια εγχείρηση ή 2 εγχειρήσεις. Αλλά τι μάθημα πήρατε ώστε να μην ξαναπάθετε κάτι παρόμοιο και να αρχίσετε να μαθαίνετε τον εαυτό σας, να αρχίσετε να μαθαίνετε τον οργανισμό σας και τα όρια του? Τις αιτίες και τους λόγους που την πάθατε, τους εντοπίσατε? Τους διαλευκάνατε πλήρως? Αλλάξατε τα λάθη σας και τη στάση ζωής σας? Τίποτε από όλα αυτά δεν έγινε. Διότι εντωμεταξύ η ζωή συνεχίζεται. Τα προβλήματα συνεχίζονται, οι αντιξοότητες είναι πάντα στο δρόμο μας και πάντα θα έχουμε κάτι καινούριο να αντιμετωπίσουμε. Και πάντα θα έχουμε κάτι καινούριο να αντιμετωπίσουμε. Αν δεν μάθετε τι λάθη κάνατε, ώστε να μην ξανακάνετε τα ίδια, τότε τι μάθατε από αυτό το πρώτο πάθημά σας, από την πρώτη σας μικρή ασθένεια? Μηδέν στο πηλίκον. Έτσι το βλέπω εγώ. Και έτσι το βλέπουμε όλοι εμείς που έχουμε στραφεί στις φυσικές προληπτικές ιατρικές με τα ήπια βότανα και τις ήπιες ουσίες. Όλα γίνονται από κάποιες αιτίες. Καμία αρρώστια ή κανένα πρόβλημα δεν γίνεται έτσι τυχαία ή δεν πέφτει ξαφνικά από τον ουρανό. Όλα γίνονται επειδή υπάρχουν κάποιες αιτίες. Υπάρχει η αιτία και υπάρχει και το αποτέλεσμα. Είτε υπάρχουν οι αιτίες και ακολουθούν τα αποτελέσματα. Αν δεν δουλέψετε με τις αιτίες στο πρόβλημα υγείας που σας προέκυψε, τότε τι κάνετε? Δεν κάνετε μισή δουλειά και ίσως την ξαναπάθετε και ίσως την ξαναπάθετε και σε χειρότερη μορφή. Εγώ θεωρώ ότι χρειάζεται πολύ σημαντική εμβάθυνση στις αιτίες, συνεχόμενη έρευνα για τις αιτίες και ολόκληρη διδασκαλία από μέρους του γιατρού, ώστε να μάθει ο ασθενής τα λάθη που έκανε, να δει τις παραλήψεις που του ξέφυγαν και να πιστεί για τις απροσεξίες που έκανε στο παρελθόν, ώστε να μην τις ξανακάνει και στο μέλλον και βρεθεί πάλι στην ίδια παγίδα και βρεθεί πάλι στην ίδια λακκούβα, στην ίδια ή και χειρότερη κατάσταση υγείας που είχε περιπέσει. Τώρα σας λέω εγώ πώς βλέπω την κατάστασή σας από τη δική μου γωνία οπτικής. Διότι από ό,τι θα καταλάβετε και από ό,τι ήδη μάλλον ξέρετε, υπάρχουν πολλές γωνίες αντίληψης της ίδιας πραγματικότητας. Υπάρχουν πολλά διαβάσματα για ένα θέμα. Υπάρχουν πολλοί τρόποι προσέγγισης του ιδίου προβλήματος. Και εξαρτάται από τι? Εξαρτάται από πού ρίχνει τη βαρύτητα της προσοχής του ο κάθε παρατηρητής, ο κάθε επιστήμονας, ο κάθε γιατρός. Έτσι, λογικό είναι να μην συμφωνούν όλοι με τα λεγόμενά μου και να μην τους ταιριάζει ή να μην τους συμφέρει ή να μην τους βολεύει η δική μου οπτική γωνία και η δική μου προσέγγιση για το ίδιο θέμα.
Γι' αυτό εκθέτω και εγώ τις απόψεις μου και τη γνώμη μου σε θέματα υγείας και πρόληψης, ώστε όσοι τις θεωρήσουν οικίες θα με ακολουθήσουν και θα μπορούμε να συνεννοούμαστε εύκολα. Θα έχουμε κοινή γλώσσα επικοινωνίας, ώστε να μπορέσω να τους βοηθήσω επιτυχώς κάποια στιγμή, εάν χρειαστεί να μου το ζητήσουν. Και όσοι άλλοι βλέπουν τις απόψεις μου αυτές παράξενες και δυσνόητες ή τις γνώμες μου αλλοπρόσαλες και ανυπόστατες, πολύ απλά θα σηκωθούν να φύγουν από μένα, θα αποχωρήσουν μακριά και θα πάνε αλλού να συνοηθούν με άλλους γιατρούς που εκείνα που λένε τους φαίνονται πιο προσιτά και πιο κατανοητά. Συνεχίζω λοιπόν να σας εξηγώ πώς βλέπω εγώ την πρόληψη, την αρχή του παθήματος και του μαθήματος, πώς αντιλαμβάνομαι την ασθένεια, τον ασθενή και την δυτική διάγνωση και πώς δεν γουστάρω καθόλου την δυτική νοοτροπία του πάρ' τα χάπια σου και αντίο. Εγώ λοιπόν βλέπω, αντιλαμβάνομαι τον κάθε έναν ξεχωριστό άνθρωπο σαν ένα τέλειο δημιούργημα που έχει τις δυνατότητες από κατασκευής του να ζήσει άνετα και ωραία για 100 με 120 χρόνια. Έχει δοθεί στον καθέναν άνθρωπο ένα υλικό σώμα, ένα υλικό όχημα που άγεται από 4 άλογα, που απαρτίζεται από 4 στοιχεία. Τα 4 στοιχεία που συνθέτουν το σύμπαν. Τη φωτιά, το πυρ, το είδωρ, την γαία ή αλλιώς την χθόνα και τον αέρα. Αλλά και από ένα 5ο εφεδρικό άλογο, τον αιθέρα, που στο σχήμα εδώ, στους δελφούς, κρατά το άλογο αιθέρα, το κρατά ξεκούραστο ο Ιπποκράτης, αυτός που κρατά τον ύπον. Και υπάρχει και η ανώτερη νόηση, το ψυχικό και πνευματικό μέρος, ο οδηγός, ο ενίοχος, που χειρίζεται, χαλιναγωγεί και καθοδηγεί αυτήν την υποδύναμη, αυτά τα 4 άλογα. Αυτό το σύνολο του είναι μας, οδηγός και άτια, έχουν πολύ καλές προδιαγραφές να τρέχουν και να αγωνίζονται στους αγώνες της ζωής μας για 100 με 120 τουλάχιστον χρόνια. Αλλά με την προϋπόθεση να μάθουν να αγωνίζονται σωστά, χωρίς να διακινδυνεύουν με ακρότητες. Να μην περνάνε τις συνδεδειγμένες γραμμές και τα όρια που θέτει εξ αρχής η ίδια η ζωή. Να μάθουν να μην περνάνε σε υπερβολές, όπου διακινδυνεύει και ο αμαξιλάτης, ο ενίοχος και τα άλογα, όπως επίσης και να τηρούν το μέτρον άριστον. Άρα, πέρα από τον ενίοχο και τα 4 ή 5 άλογα που διαθέτουμε εκ κατασκευής, απαιτείται στην πορεία και η εκπαίδευση και οι γνώσεις που μας δίνει η καθημερινότητα, όπως και η συσσόρευση και νέων γνώσεων και πληροφοριών από την εμπειρία των αγώνων της ζωής μας. Και ένας τρόπος να έχουμε νέες και ακριβείς γνώσεις για τα όρια μας και για την υγεία μας είναι όταν γνωρίζουμε το αντίθετο της υγείας, δηλαδή μία μικρή αρρώστια ή μία μικρή δυσκολία με την υγεία μας. Ο Ηράκλειτος είχε αναφερθεί εκτενέστατα στην χρησιμότητα των αντιθέτων. Μας είχε πει πριν από 1000 χρόνια ότι για να καταλάβεις κάποια πράγματα και να εκτιμήσεις τι είναι η υγεία σου, πρέπει να περάσεις και στο εντελώς αντίθετο άκρο που βρίσκεται η ασθένεια.
Όπως για να εκτιμήσεις και να καταλάβεις τι είναι η ημέρα, πρέπει να περάσεις και στο εντελώς αντίθετο άκρο που είναι η νύχτα. Το ίδιο, για να καταλάβεις κάποια πράγματα και να εκτιμήσεις τι είναι το θέρος, πρέπει να περάσεις και να βιώσεις και το εντελώς αντίθετο άκρο που είναι ο χειμώνας. Αλλά θα συμπεριλάβω αυτές τις σημαντικές απόψεις και διδασκαλίες του Ηράκλειτου σε άλλη ταινία μου αργότερα. Επανέρχομαι στο θέμα του παθήματος και του μαθήματος. Μια μικρή αρρώστια λοιπόν, μια μικρή ασθένεια, μας βγάζει από το βόλεμα και την αδράνεια της καθημερινότητας και μας μαθαίνει κάτι για τον εαυτό μας. Μας δίνει μία επιπλέον εμπειρία και μία επιπλέον γνώση. Όταν πλησιάσεις τη φωτιά, αρχίζεις να μαθαίνεις για τη φωτιά και αρχίζεις να μαθαίνεις τα επιτρεπτά όρια προσέγγισης στη φωτιά. Όταν καείς όμως από τη φωτιά είναι πολύ αργά. Τότε δεν έχει νόημα, κάηκες. Ό,τι δεν σε σκοτώνει, σε κάνει πιο ισχυρό. Σου διδάσκει τα όρια σου. Σου διδάσκει πράγματα. Αποκτάς εμπειρίες και γνώσεις. Αν φτάσεις στο σημείο άγνοιας να σε σκοτώσει κάτι, τότε είναι πολύ αργά. Ας πρόσεχες, ας ρώταγες. Γι' αυτό υπάρχουν οι διδάσκαλοι. Διδάσκαλοι σε όλα τα επίπεδα και για όλες τις τεχνικές και θεωρίες. Όλα χρειάζονται μια διδαχή σε αυτή τη ζωή, μια διδασκαλία. Γεννιέσαι με το άρτιο όχημα, αλλά στην πορεία μαζεύεις και τις γνώσεις. Συσσωρεύεις και τις εμπειρίες και βελτιώνεις πάντα το λογισμικό σου. Γυράσκεις αηδιδασκόμενος. Άρα συνοψίζω, γεννιέται ο καθένας άνθρωπος με ένα άρτιο όχημα, με τον εγκέφαλο και την υποδύναμή του, με τον ηνίοχο και τα 5 άτια του τέθρυπου και θα καταφέρει να φτάσει στο προσδόκιμο της ηλικίας των 100-120 ετών εάν μάθει έγκαιρα ποιος είναι. Ποιος είναι ο κάθε άνθρωπος, πού είναι τα όρια του και πώς λειτουργεί. Να το γνωστό μας γνώθις αυτών των αρχαίων Ελλήνων. Εδώ εφαρμόζεται. Να μάθει ο κάθε άνθρωπος ποιος είναι, πού είναι τα όρια του και πώς λειτουργεί. Και θα το πετύχει αυτό, να φτάσει στη μακροβιότητα και στη μακροημέρευση, εάν ταυτόχρονα μάθει προσεκτικά να χειρίζεται το υλικό όχημα που του έχει δοθεί και εάν διδαχθεί να χειρίζεται το τέθρυπον άρμα του σώματός του με σύνεση, με προσοχή, με ακρίβεια και με οικονομία δυνάμεων. Εάν δεν μάθει σύντομα να φέρεται καλά και συνετά στο σώμα του από νωρίς, θα έχει όλο προβληματάκια, θα έχει όλο αρρώστιες. Στη συνέχεια, όσο περνάνε τα χρόνια, θα έχει μεγαλύτερα προβλήματα. Τα προβλήματα θα επιπροστίθενται και θα γίνονται και πιο περίπλοκα. Και αν μετά από κάθε πάθημα δεν παίρνει κάποιο μάθημα για τον ίδιο του τον εαυτό και για τον ίδιο του οργανισμό, δεν θα αποκομίζει κανένα κέρδος από το πάθημα που υπέστη, από το πάθημα που πέρασε. Εάν μετά από κάθε πάθημα δεν παίρνει κάποιο μάθημα για τον ίδιο του τον εαυτό και για τον ίδιο του τον οργανισμό, ώστε να διορθώνει την πορεία του και να βελτιώνει την συσσόρευση εμπειριών της αυτογνωσίας του και να μην πέφτει έτσι στα ίδια λάθη, δεν κερδίζει τίποτα. Και αν πέφτει στα ίδια λάθη, διότι το δις εξαμαρτήν δεν δείχνει σοφό άνθρωπο, αν δεν μαθαίνει συνεχώς από τα μικρά του λάθη, θα έχει σταδιακά όλο και πιο σοβαρά προβλήματα, αλλά και θα έχει και πιο αυξανόμενα προβλήματα. Οπότε θα πεθάνει πολύ πιο νωρίς από τις δυνατότητες που είχε να ζήσει υπέροχα. Θα πεθάνει πολύ πιο νωρίς
από τις άπειρες δυνατότητες υγείας και το τεράστιο προσδόκιμο μακροζωίας που ξεκίνησε να ζει αυτή τη ζωή του. Άρα, χρειάζεται το μάθημα μετά από κάθε πάθημα υγείας. Είναι χρησιμότατη αυτή η αρχή. Και όποιον γιατρό δίνει ένα παυσίπονο, ένα μυοχαλαρωτικό, ένα αναλγητικό και μια αντιδίωση για να ξεμπερδεύει με τον κάθε ερχόμενο ασθενή, εγώ αυτόν τον γιατρό το θεωρώ ανόητο, άσχετο, άχρηστο έως και επικίνδυνο για την μελλοντική υγεία του κάθε ανθρώπου, του κάθε ασθενούς. Διότι με τέτοια φτηνοφάρμακα και λύσεις του ποδαριού αποκόπτει την ουσιαστική διδαχή που θα ελάμβανε ο ασθενής από την μικρή ή από την ερχόμενη ασθένειά του. Και με τέτοιου τύπου δυτικά φαρμακάκια τον καθιστά αδρανή τον ασθενή, αποπροσανατολισμένο και αποβλακωμένο, και του στερεί την γνώση που θα έπρεπε να αποκομίσει ύστερα από ένα μικρό πάθημα υγείας. Ύστερα από ένα μικρό πάθημα υγείας, ύστερα από ένα μικρό προβληματάκι που περάσαμε και σίγουρα φοβηθήκαμε και σίγουρα αναθεωρήσαμε τις ιδέες μας για τη ζωή και τις αρρώστιες, τότε είναι ευκαιρία να μάθουμε κάτι. Τότε είμαστε ανοιχτοί και έτοιμοι να μάθουμε κάτι επιπλέον για τον οργανισμό μας, να το εμπεδώσουμε. Ο κόσμος δεν μαθαίνει με τα λόγια. Δεν μαθαίνει με τις θεωρίες και τις νοθεσίες. Μαθαίνει από τα παθήματά του άμεσα. Μαθαίνει από τα βιώματά του. Αν δεν μαθαίνουμε κάτι περισσότερο για τον εαυτό μας, ύστερα από κάθε ασθένεια, τότε χάνεται μία μεγάλη ευκαιρία αυτοβελτίωσης. Αν φυσικά υπάρχει και κάποιος έμπειρος γιατρός από δίπλα, που να τα ξέρει όλα αυτά και να τα πρεσβεύει, ώστε να καθοδηγήσει και να νοθετήσει τον αρχόμενο ασθενή προς το μάθημα. Προς το μάθημα που του φέρνει έτοιμο στο πιάτο το πάθημα που έπαθε και το εμπεδώνει καλύτερα και το εμπεδώνει μια για πάντα. Αλλά αμέσως θα μου πείτε εσείς ότι στις πλήσεις των περιπτώσεων ο ίδιος ο ασθενής ζητά από μόνος του μερικά φάρμακα από τους γιατρούς για να ξεμπερδεύει και για να επανέλθει γρήγορα στην καθημερινή του και συνηθισμένη του τρεχάλα. Και διαφορεί για το μάθημα που θα έπρεπε να πάρει. Ούτε καν το ξέρει αυτό, ότι υπάρχει σαν αρχή πάθημα και μάθημα. Έχετε εν μέρει δίκιο. Ο βολεψάγιας ασθενής και ο φυγόπονος γενικά άνθρωπος είναι αυτός που ζητά από τους γιατρούς πολλά φάρμακα για να ησυχάσει μια ώρα αρχίτερα και να αποφύγει ένα ή περισσότερα συμπτώματα. Και χέστηκε για το μάθημα που ήταν έτοιμο να του δείξει το σύμπαν με τα γυρίσματα του χρόνου, επ' ευκαιρία αυτής της περιπέτειας της υγείας του που υπέστη. Πρέπει να τη δούμε και αυτή την εκδοχή και να μην τα ρίχνουμε όλα στους δυτικούς γιατρούς. Οι συνηθισμένοι γιατροί θα κάνουν αυτό που έμαθαν στις ιατρικές τους σχολές. Και οι ιατρικές σχολές κινούνται και παίρνουν γραμμή από τις έρευνες που κάνουν οι πανίσχυρες οικονομικά φαρμακευτικές εταιρείες. Αυτές διαθέτουν τα πολλά χρήματα ώστε να κάνουν έρευνες και νέες μελέτες. Όπως επίσης και οι εταιρείες που παράγουν ιατρικά μηχανήματα. Αυτά τα πανάκριβα ιατρικά μηχανήματα που είτε κάνουν διαγνωστικές εργασίες είτε κάνουν θεραπευτικές εργασίες. Αυτές οι μεγάλες χρηματοδοτικές μηχανές είναι αυτές που θα καθορίσουν τι θα διδάσκεται στην ιατρική γενικά και τι θα λέγεται. Και παράλληλα τι είδους φάρμακα θα παρασκευάζονται για τις ανάγκες του κόσμου. Αν ο κόσμος έχει ανάγκη και ζητά συνέχεια παυσίπονα, αναλγητικά,
αντιπυρετικά, καταπραιντικά, ηρεμιστικά, αγχολητικά και παρομοίου τύπου φαρμακάκια που διώχνουν ή κατευνάζουν στα γρήγορα ένα σύμπτωμα, αυτή η γραμμή θα ακολουθηθεί και από την αγορά. Η ζήτηση καθοδηγεί την αγορά. Αυτός είναι ο κανόνας του εμπορίου. Η ζήτηση καθοδηγεί την αγορά. Οι περισσότεροι ασθενείς θέλουν φάρμακα για να ξεμπερδεύουν και αδιαφορούν παγερά για το μάθημα που θα έπρεπε να πάρουν. Εάν μάλιστα δεν υπάρχουν και οι κατάλληλα εκπαιδευμένοι γιατροί από δίπλα που να ξέρουν τι να τους δείξουν, πέρα από το να ξέρουν να τους δίνουν ξερά 5-6 φάρμακα και να ξεμπερδεύουν κι αυτοί. Άρα τελικά, αυτός που κάνει όλα αυτά τα γρανάζια της υγείας, της ασθένειας και του φαρμάκου να δουλεύουν και να κινούνται, είναι ουσιαστικά ο ασθενής άνθρωπος. Δηλαδή η ζήτηση των ασθενών διαμορφώνει τελικά την αγορά. Η πλειοψηφία των ασθενών και η ζήτηση της αγοράς κατευθύνει έμεσα, θα λέγαμε, και τις φαρμακευτικές εταιρείες, ώστε δικαίως και αυτές να κατασκευάζουν σοριδών αυτά τα φτηνοφάρμακα που εξαφανίζουν εύκολα και γρήγορα τα συμπτώματα. Θα ήταν κουτό εξάλλου να σου ζητάνε επιμόνως κάτι και εσύ να αρνείσαι να το δώσεις, αφού βγάζεις τεράστιο κέρδος από αυτή τη ζήτηση και την απέτηση των περισσότερων ασθενών. Ηλίθιες είναι οι φαρμακευτικές εταιρείες και η βαριά βιομηχανία των ιατρικών μηχανημάτων, όταν η πλειοψηφία των βολεψάκιδων και ανυποψίας των ασθενών ζητάει φάρμακα για το κάθε τι, για το πρώτο σύμπτωμα που εμφανίστηκε. Τώρα μάλιστα είναι και της μόδας να ζητάνε όλοι οι ασθενείς κουτσί στραβή και μια αξονική τομογραφία από πάνω. Ζητάνε όλες τις μικροβιολογικές εξετάσεις και μια αξονική τομογραφία καπάκι. Για ό,τι και να έχουν. Και αν αρνηθεί ένας γιατρός να τα συνταγογράψει όλα αυτά, διότι τα θεωρεί άχρηστα και περιττά, θα τον μπουν και άσχετο ή θα τον χαρακτηρίσουν και μακάκα και θα πάνε σε κάποιον άλλον, ο οποίος δίνει πολλά φάρμακα και ο οποίος γράφει πολλές εξετάσεις. Αυτή είναι η δύναμη της πλειοψηφίας. Φάρμακα ζητάτε για ψιλοπίδημα, για να ξεμπερδεύετε γρήγορα και να μην υποφέρετε. Φάρμακα θέλετε, φάρμακα υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Ό,τι ζητά η πλειοψηφία του λαού. Εσύ μεγάλε αχμάκι ασθενή, έχεις τα λεφτά, εσύ πληρώνεις. Άρα ό,τι πεις εσύ. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Ό,τι πεις εσύ μεγάλε παντογνώστη. Φάρμακα θέλεις για ό,τι σου συμβαίνει. Πάρε να έχεις. Φάρμακα και πάλι φάρμακα. Λεφτά υπάρχουν. Φάρμακα υπάρχουν. Ό,τι πεις εσύ, μεγάλε και φοντεινέ παντογνώστη ασθενή. Ό,τι πεις εσύ, μεγάλε και φωτεινέ παντογνώστη ασθενή. Τώρα μάλιστα με το ίντερνετ, όλοι οι ασθενείς ως διαμαγείας ξέρουν τα πάντα για την ασθένειά τους και αυτοί αποφασίζουν για το καλύτερο. Βρίσκουν και από μόνοι τους τα πιο έξυπνα φάρμακα για όλα τα συμπτώματα. Η νοοτροπία της δυτικής ιατρικής ανθίζει πλήρως. Ένα φάρμακο για κάθε σύμπτωμα. Αυτό είναι εμπόριο. Έτσι μάθαμε από τη δυτική ιατρική. Αυτά μας έμαθε, έτσι γαλουχηθήκαμε. Έτσι εκπαιδευτήκαμε έμεσα. Έτσι γαλουχηθήκαμε από τη δυτική ιατρική. Ένα φάρμακο για κάθε σύμπτωμα. Και τώρα το ζητάμε βέβαια. Θεωρούμε ότι έχουμε το δίκαιό μας όταν ζητήσουμε ένα φάρμακο για ένα σύμπτωμά μας. Φαντάσου λοιπόν, υγιεινιστή φίλε μου, ποιος τελικά αποφασίζει για σένα και ποιος τελικά διαμορφώνει κατά πού θα κινηθεί η αγορά και η ζήτηση. Αυτό είναι το μεγαλείο της δημοκρατίας.
Αυτό είναι το μεγαλείο της δημοκρατίας. Οι περισσότεροι επιβάλλουν την νοοτροπία τους και επιβάλλουν την άποψή τους στους άλλους. Αυτή είναι η ηλιθιότητα της πλειοψηφίας. Οι μονάδες και οι ελάχιστοι δεν μετράνε, κι ας είναι οι πιο σοφοί. Η πλειοψηφία έχει το πάνω χέρι. Όλοι αυτοί, οι ανυποψίαστοι και οι απληροφόρητοι, οι αδιάβαστοι, οι αδιάφοροι και οι αδαείς άνθρωποι που κυκλοφορούν σε περίσσια γύρω σου και πίνουν και καπνίζουν, ξενυχτάνε, τρώνε κρέατα και λίπη, πίνουν καφέδες για να σταθούν όρθιοι, πίνουν μπύρες και κρασιά και δεν προσέχουν τίποτε, διότι σαν αφελείς και ανόητοι νομίζουν ότι θα είναι για πάντα άτρωτοι και αιώνιοι. Όταν με το καλό πάθουν κάτι που πάλι σαν μικρόνοες δεν το είχαν καν προβλέψει και πέφτουν από τα σύννεφα, όταν λοιπόν πάθουν το παραμικρό πανικοβάλλονται και βάζουν το χέρι βαθιά στην τσέπη και θέλουν να γλιτώσουν το γρηγορότερο από αυτό το δεινό που τους βρήκε. Γιατί οι ανόητοι και οι απερίσκεπτοι χέζονται και ξαφνικά. Όσο το παίζουν αθάνατοι και υγιέστατοι, δεν καταλαβαίνουν Χριστό. Αλλά όταν τους χτυπήσει το πρώτο πρόβλημα, παρατάνε τις μαγκές και τις εξυπνάδες και γλύφουν τον οποιονδήποτε φοράει λευκή μπλούζα, τον γλύφουν με φακελάκια βέβαια, για να τους σώσει άμεσα από την τρομάρα που πήραν. Οπότε κοιτάνε, σαν βολεψάκηδες και κουτοπώνηροι, να απαλλαγούν το γρηγορότερο από αυτό το κακό σύμπτωμα που τους καθυλώνει ή που τους κάνει να υποφέρουν. Αυτή λοιπόν είναι η ισχυρή πλειοψηφία που κινεί τη ζήτηση και την παραγωγή των φαρμάκων. Και αυτή είναι η αδιαμφισβήτητη πλειοψηφία που θα λάβουν υπόψη τους οι φαρμακευτικές εταιρείες, ώστε να προγραμματίσουν την παραγωγή τους σε ανάλογα φαρμακευτικά προϊόντα, τα οποία έχουν τη μεγαλύτερη ζήτηση. Και μας το είχε τονίσει ξεκάθαρα ο συμπατριώτης μας ο Φωκυλίδης ο Μιλήσιος πριν από 3.000 χρόνια. Ποτέ μην αφήνεις αμαθείς ανθρώπους να κρίνουν. Επαναλαμβάνω, ο φιλόσοφος Φωκυλίδης από την Μίλητο είχε πει, μέσα σε τόσα άλλα σοφά που μας άφησε, είχε πει ποτέ μην αφήνεις αμαθείς ανθρώπους να κρίνουν. Κι όμως σήμερα που υπερισχύει η αμάθεια και η ασχετοσύνη, η μεγάλη πλειοψηφία που καθορίζει τι είδους δυτικά φάρμακα θα λέγονται ευρείας κυκλοφορίας είναι αυτοί οι άνθρωποι που δεν σκέφτηκαν ποτέ μια φορά να κάνουν μια αποτοξίνωση ή ακούνε για φροντοθεραπεία και γελάνε, ακούνε για φυτοθεραπεία και χαχανίζουν ή δεν καταλαβαίνουν γιατί πρέπει να ελαττώσουν το κρέας ή να ελαττώσουν το τσιγάρο ή το ίδιο να ελαττώσουν το τσίπουρο και τους καφέδες ή και να τους κόψουν τους καφέδες. Και το ίδιο δεν χαμπαριάζουν γιατί θα ήταν καλό να κάνουν και καμιά φορά νηστεία. Γιατί θα ήταν καλό να ξεκουράζονται κάποια στιγμή, να κάνουν λίγο γυμναστική τακτικά, να κοιμούνται τις σωστές ώρες, να μην φτάνουν σε ακρότητες και σε υπερβολές. Διότι το σώμα τους δεν θα αντέξει για πολύ τέτοια βάναυση μεταχείριση. Είναι αυτοί οι ανυποψίαστοι άνθρωποι που ακούνε για προληπτική ιατρική και γελάνε. Ή στην καλύτερη περίπτωση νομίζουν ότι πρόληψη είναι να πας να βγάλεις και να πετάξεις τη μήτρα σου όταν γίνεις 50 ετών. Ή νομίζουν ότι πρόληψη είναι να πας να βγάλεις και να πετάξεις τον προστάτη σου όταν γίνεις 60 ετών. Ή νομίζουν ότι πρόληψη είναι να παίρνεις μια ζωή τα χαπάκια σου για το θηροειδή. Ή νομίζουν ότι πρόληψη είναι να παίρνεις μια ζωή τα χαπάκια σου για την υπέρταση, για τη χολυστερίνη, για το διαβήτη και για τόσα άλλα. Τόσο ξέρουν όλοι αυτοί, τόσο καταλαβαίνουν. Τόσο ξέρουν, τόσο καταλαβαίνουν. Σε τελική ανάλυση όμως,
δεν φταίνε οι αμαθείς και άσχετοι άνθρωποι που δεν φρόντισε κανένας να τους μάθει τίποτε. Η πλήρης ευθύνη είναι στην εκπαίδευση που θα αρχίσει να σου κάνει ο γιατρός σου όταν πας τρομαγμένος σε αυτόν με το πρώτο πρωταρχικό σύμπτωμα. Όταν πρωτοπάς σε έναν γιατρό με μια αρχόμενη αρρώστια, με ένα μικρό αρχικό σύμπτωμα. Αυτός ο γιατρός οφείλει να σε διαπαιδαγωγήσει και να σου ανοίξει τα μάτια, ώστε να μην ξαναπάθεις αυτό που έπαθες. Αντί να αρχίσει να σου δίνει απλώς φάρμακα ή να σου κάνει απλώς μία εγχείρηση και δεύτερη εγχείρηση και μετά άντε να τελειώνουμε, να έρθει και ο επόμενος ασθενής. Όταν είσαι σε νεαρή ηλικία και σου τύχει κάτι με την υγεία σου για πρώτη φορά, ο γιατρός είναι ο μοναδικός αρμόδιος και ο μοναδικός υπεύθυνος να σου μάθει την πρόληψη και να σε εκπαιδεύσει κατάλληλα, ώστε να μην εισέλθεις από νωρίς σε έναν φαύλο κύκλο μικροπροβλημάτων και φαρμάκων, μικροσυμπτωμάτων και φαρμάκων. Ο γιατρός είναι ο υπεύθυνος να σε διδάξει πώς να μην εισέλθεις από νωρίς στα κάθε είδους παυσίπονα ή στα κάθε λογής εναλγητικά ή στα κάθε είδους αντιπυρετικά, στα κάθε λογής αντιόξινα, στα υπακτικά, στα αγχολητικά, στα αντιφλεγμονώδη κλπ. Και αρχίσουν σύντομα και αντιβιώσεις καπάκι και προσθεθούν και άλλα παρόμοια φαρμακάκια, τα οποία όλα αυτά κρύβουν και κουκουλώνουν τα πραγματικά συμπτώματα ή μασκάρουν το πρόβλημα, όπως λένε κάποιοι άλλοι γιατροί. Του βάζουν δηλαδή μια μάσκα και δεν αναγνωρίζεται το ουσιαστικό πρόβλημα. Οπότε μεταθέτουν για πολύ αργότερα το πραγματικό πρόβλημα, πριν καλά εντοπίσεις τις αιτίες και τα λάθη που έκανες. Διότι όσο εσύ συνεχίζεις να παίρνεις τέτοιου τύπου φαρμακάκια, ένα για κάθε σύμπτωμα που σου προκύπτει, που πολλά μάλιστα από αυτά δίνονται και χωρίς συνταγή γιατρού, όσο περνάει ο καιρός, οι έμφυτες αυτορυθμιστικές λειτουργίες του δικού σου οργανισμού τρελαίνονται και αλλοιώνονται, διότι τον μπερδεύουν όλα αυτά τα φτηνά χημικά φαρμακάκια που σου μαθαίνουν κάποιοι ασυνείδητοι γιατροί ή κάποιοι αμόρφωτοι γιατροί ή κάποιοι αδαείς να χάφτεις συχνά πυκνά για ψήλου πήδημα. Έτσι, σιγά σιγά και πλάκα πλάκα φθήρεται το σώμα σου και αποδιοργανώνεται σταδιακά η δική σου αμυντική οργάνωση και συνειδητότητα που υπήρχε εκγενετής μέσα σου, εγγεγραμμένη στα γονίδια σου. Οπότε μετά, αργότερα ή σύντομα, σε ρίχνει εύκολα και η επόμενη δυσκολία με την υγεία σου και εισέρχεσαι πλέον για τα καλά στις συνηθισμένες ασθένειες, όπως τις αναγνωρίζει και όπως τις ονοματίζει πλέον η δυτική ιατρική. Ο γιατρός σου υποτίθεται, ο μορφωμένος και ο πλήρως σπουδαγμένος γιατρός, υποτίθεται ότι γνωρίζει με ευρύτητα όλα τα συστήματα της ιατρικής που υπάρχουν στη γη και σε αρχίζει από το πιο απλό. Σε αρχίζει από τα ήπια βότανα και από κάποιες μικρές υποδείξεις των αλλαγών που θα πρέπει να κάνεις στη ζωή σου. Ή έστω να δοκιμάσεις να τις κάνεις αυτές τις αλλαγές, με τις οποίες ίσως δεις εμφανείς βελτιώσεις. Και αυτός ο γιατρός θα έπρεπε να σε ξεκινά με μία πρόχειρη υποβοήθηση και υποστήριξη της αυτογνωσίας σου, ώστε να σε κατευθύνει όμορφα πώς να ελέγχεις και να εντοπίζεις τα λάθη σου, να δοκιμάζεις στην καθημερινή σου ζωή ποιο είναι σωστό ή ποιο είναι λάθος για σένα, τι ταιριάζει στο δικό σου οργανισμό, τι ταιριάζει στη δική σου κράση, ποιο είναι λάθος για τη δική σου κράση και ποιο είναι το σωστό, ώστε έτσι σιγά σιγά αποκτάς αυτογνωσία, αλλά έτσι αρχίζεις λίγο να υποπτεύεσαι και τις αιτίες που σε οδήγησαν στο να αρρωστήσεις με αυτόν τον τρόπο.
να ασθενήσεις τώρα για πρώτη φορά από κάτι, έστω και ελαφρώς. Επίσης, ανάλογα με τα συμπτώματα που έχεις, θα έπρεπε να σου δίνει τις απαραίτητες αρχικές συμβουλές και τις απαραίτητες αρχικές κατευθύνσεις για να ξεκινήσεις να αλλάζεις τη ζωή σου προς το καλύτερο και προς το υγιεινότερο. Ο γιατρός που θα απευθυνθείς για πρώτη φορά με 1-2 μικρά ελαφρά συμπτώματα, με αρχόμενα μηδαμινά συμπτώματα, τα οποία μάλιστα τις περισσότερες φορές δεν καθορίζονται ακόμη από κάποια δυτική διάγνωση, δηλαδή δεν αποτελούν ακόμη μια επίσημη πιστοποιημένη διάγνωση, διότι όλα αυτά τα συμπτώματα είναι στην απαρχή τους. Αυτός λοιπόν ο πρώτος ο γιατρός που θα πας πρέπει να σε καθοδηγήσει σωστά και σταδιακά και να σε ξεκινήσει με το πιο ήπιο ιατρικό σύστημα, με αυτήν την ιατρική φυσική μέθοδο που έχει τις ελαχιστότατες παρενέργειες για τη δική σου κράση, για τη δική σου κατασκευή. Και ο ίδιος γιατρός, όσο σε παρακολουθεί, οφείλει να σου υποδείξει ταυτόχρονα το μάθημα που είναι να πάρεις από το πάθημα που έπαθες, ώστε να μην ξαναπέσεις στην ίδια παγίδα και την επόμενη φορά. Διότι να μην ξεχνάμε ότι το δις εξαμαρτήν ουκ ανδρός σοφού. Δεν πρέπει να σε αρχίζει λοιπόν κάποιος αδαής ή αδιάφορος γιατρός ή ασυνείδητος γιατρός κατευθείαν από τα ισχυρά χημικά συνθετικά φάρμακα. Τις αντιβιώσεις, τα παυσίπονα, τα αντιπυρητικά, τα αντιφλεγμονώδη, τις κορτιζόνες και τα αντιάφτα. Αυτό είναι κρίμα. Είναι αδιαφορία. Είναι ασχετοσύνη. Είναι ημιμάθεια ιατρικού λειτουργήματος. Όταν έναν αγνό ακόμη οργανισμό τον ρίχνεις κατευθείαν στα σκληρά και χημικά φάρμακα, αντί να τον αρχίσεις με τα ήπια, με τα απαλάβωτανάκια του Θεού και της φύσεως, λέγοντάς του παράλληλα και τις σωστές οδηγίες και νοθεσίες για την αποφυγή των παρομοίων λαθών ή για την αποφυγή των περαιτέρω λαθών. Η σωστή εκπαίδευση που θα αρχίσει να κάνει ο οικογενειακός ιατρός στα νεαρά μέλη της οικογένειας με την πρώτη τους αρχική μικρή αρρώστια είναι η βάση για την πραγματική πρόληψη. Πολλοί γονείς είναι απελπισμένοι που οι γιατροί στην πλειονότητά τους, εκτός βέβαια ελαχίστων φωτεινών εξαιρέσεων, αλλά στην πλειονότητά τους δίνουν στα παιδιά με τον πρώτο βήχα και με τον πρώτο πυρετό, δίνουν συνεχώς αντιβιώσεις και πάλι αντιβιώσεις και κόντρα αντιβιώσεις. Ενώ το θυμάρι, η ρίγανη, το φασκόμηλο, το πεύκο υπάρχουν δίπλα μας. Ενώ ο ευκάλυπτος, το υποφαές, ο ζαμπούκος φύονται παντού γύρω μας στην έφορη ελληνική γη. Ενώ παράλληλα υπάρχει και η πρόπολης, υπάρχει και η εχινάκια, υπάρχει και η βιταμίνη C και μπορούμε να τα βρούμε εύκολα όλα αυτά στα περισσότερα φαρμακεία. Υπάρχει πληθώρα φυσικών λύσεων για απλές και αρχόμενες καταστάσεις, ώστε να μην ρίξουν τους αγνούς παρθένους οργανισμούς κατευθείαν με την πρώτη στα σκληρά και συνθετικά φύσικα χημικά φάρμακα. Αλλά πόσοι συμβατικοί συνηθισμένοι γιατροί έχουν εκπαιδευτεί να το κάνουν αυτό? Κανονικά, τα ιατρικά πανεπιστήμια θα έπρεπε να έχουν ενημερώσει όλους τους γιατρούς ότι πρέπει να αρχίζουν πάντα με τις φυσικές και ήπιες λύσεις. Και εάν τυχόν δεν πιάσουν οι φυσικές και ήπιες λύσεις, εάν τυχόν δεν δουλέψουν επαρκώς ή έχει παραμεληθεί πολύ η αρχική ιστορία, ωραία,
τότε και μόνον τότε να περάσουν και στα πιο ισχυρά χημικά συνθετικά φάρμακα ή σε παρόμοια δυτικά φαρμακάκια που ανέφερα ήδη παραπάνω. Γεγονός είναι ότι οι περισσότεροι παλιοί γιατροί είναι εκπαιδευμένοι στα μεγάλα νοσοκομεία, όπου σε αυτά καταλήγουν οι περιπλεγμένες δύσκολες περιπτώσεις ηλικιωμένων ανθρώπων που συνήθως έχουν λάβει προηγουμένως και άλλα διάφορα φάρμακα επί χρόνια, οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις που είναι επικίνδυνες και χρονίζουσες, δικαίως θα πρέπει να δώσουν κάπως ισχυρά συνθετικά φάρμακα και αναγκαστικά θα δώσουν όλη τη χημεία που διαθέτει σήμερα η δυτική συνηθισμένη ιατρική. Αλλά αυτοί οι ίδιοι γιατροί σε ένα νεαρό παιδί 23 ετών ή 27 ετών ή και 30 χρονών που έρχεται για πρώτη τη φορά με ένα πρισμένο γόνατο π.χ. το οποίο πρίστηκε για X λόγους και αιτίες. Δεν είναι πλέον σωστό και ηθικό να τον αρχίζουν από τα ισχυρά χημικά φάρμακα που διατίθενται στην δυτική ιατρική, ενώ υπάρχει παράλληλα τέτοια πρόοδος και τέτοια ανάπτυξη των φυσικών παραδοσιακών ιατρικών παγκοσμίως, οι οποίες διαθέτουν τις ήπιες και αρχικές λύσεις. Θα έπρεπε αυτόν τον νεαρό να τον αρχίζουν για ένα δίμηνο με μια ειδική αποτοξίνωση, ας πούμε, με μια ειδική εξατομικευμένη διατροφή, θα λέγαμε, και θα έπρεπε να τον αρχίζουν με τα ανάλογα βότανα που ταιριάζουν στην κράση τους και που ταιριάζουν στην πρώτη φάση ενός συγκεκριμένου αρχομένου προβλήματος, όχι ξαφνικά στα επικίνδυνα και στα ισχυρά φάρμακα. Οι περισσότεροι γιατροί βέβαια που δεν έχουν ιδέα για την ήπια ιατρική και για την πραγματική προληπτική ιατρική τώρα νομίζουν ότι ακούνε παραμύθια και ανυπόστατα φούμαρα εάν βλέπουν αυτή την ταινία. Μια που στη δική τους ιατρική σχολή, στη δυτική ιατρική, όταν σπούδαζαν, δεν είχαν ξανακούσει τέτοιες ορολογίες. Αλλά μην ξεχνάτε ότι όλα αυτά έχουν αλλάξει και έχουν εξελιχθεί. Όπως μην ξεχνάτε ότι τόση ώρα βλέπετε δικές μου βιντεολήψεις από νοσοκομεία της Κίνας, της Ταϊβάν και άλλων χωρών της Ασίας, όπου γίνονται όλες οι θεραπείες με βότανα, με βελονισμό και με ειδικά μασάζ και ασκήσεις τις οποίες οφείλουν να κάνουν οι ασθενείς, και όλες αυτές οι γνώσεις διδάσκονται σε ιδιαίτερα πανεπιστήμια πολλών χωρών του εξωτερικού, πολλών χωρών της Ιφιλίου εκτός της Ελλάδος προς το παρόν, το 2014 που γίνεται η ταινία. Οπότε, αγαπητοί γιατροί και απλοί ασθενείς που παρακολουθείτε τώρα αυτή την ταινία, ή αγαπητοί γονείς που έχετε ένα παιδί του γυμνασίου ή του λυκείου που ξεκινάει να έχει κάποιο οποιοδήποτε αρχικό πρόβλημα, εάν σας φαίνονται περίεργοι αυτοί οι όροι που χρησιμοποιούμε στην φυσική προληπτική ιατρική, όπως για μια εισαγωγική αποτοξίνωση, για ειδική νηστεία ή για ειδική εξατομικευμένη διατροφή, για υποκλεισμούς, για αλλαγή του τρόπου ζωής και για τα ήπια βότανα, εάν σας φαίνονται περίεργα όλα αυτά, είναι μεγάλη μου τιμή που θα τα ακούσετε από μένα να τα αναλύω, διότι σε αυτά βασίζεται και η αρχαία ελληνική ιατρική. Οπότε θα σας ενημερώσω για πράγματα εντελώς φυσικά και εντελώς παραδοσιακά, τα οποία είχα την ευκαιρία να σπουδάσω επί τόσα χρόνια σε αυτά τα διαφορετικά ειδικά πανεπιστήμια, εδώ και 35 χρόνια, έχοντας ζήσει άλλες διαφορετικές ιατρικές, έχοντας βιώσει άλλες θεραπευτικές εμπειρίες, σε άλλου τύπου κλινικές,
στις οποίες δουλεύουν μόνο με βότανα ή με βεντούζες, με βελονισμό, με συνδυασμούς όλων αυτών, με υποκαπνισμό, με υποκλεισμούς, με λουτρά βοτάνων, με διαφορετικές ασκήσεις αποκατάστασης και διατήρησης της υγείας, που δουλεύουν με ειδικές νηστείες, με αλλαγές στη διατροφή και πολλά άλλα. Που πολλά από αυτά μάλιστα κατάφερα και να τα βιντεοσκοπήσω, να τα αποθανατήσω, και το έκανα με μεγάλη προσπάθεια τότε και επιμέλεια, ώστε να μπορέσω να μεταφέρω κάποτε αυτές τις υπαρκτές γνώσεις και στην δική μας ελληνική πραγματικότητα. Και ξέρετε γιατί τα κάνουν όλα αυτά σε εκείνα τα νοσοκομεία, σε εκείνα τα κράτη, και έχουν εστιάσει την προσοχή τους στην έγκαιρη φυσική ήπια πρόληψη? Διότι προσπαθούν να αποφύγουν να δώσουν σε έναν νεαρό παρθένο οργανισμό, να αποφύγουν να δώσουν εξ αρχής ισχυρά συνθετικά χημικά φάρμακα. Αυτή είναι η πρόθεσή τους. Ώστε να μην τους σοκάρουν, ώστε να μην διαταράξουν την έμφυτη νοημοσύνη αυτοθεραπείας που διαθέτει στον οργανισμό του ο κάθε άνθρωπος. Αυτός είναι ο υπέρτατος στόχος της φυσικής ιατρικής. Να μην παρέμβουν έντονα στις φυσικές διαδικασίες του οργανισμού του ασθενούς. Να μην παρέμβουν με ισχυρές αφύσικες φαρμακευτικές ουσίες ή, και όπως αλλιώς λέγονται, με δραστικές ουσίες, διότι δεν θέλουν να τρελάνουν και να επηρεάσουν την λογική αυτοθεραπείας που διαθέτει ο καθένας άνθρωπος μέσα του. Επειδή η φυσική, εκγενετής, κυβερνητική αμυντική σοφία που διαθέτει ο κάθε απείραχτος παρθένος οργανισμός, αυτή η αμυντική σοφία κάνει και την καλύτερη αυτοίαση για κάθε αρχόμενο πρόβλημα που ενσκύπτει. Η φύση που εμπεριέχει ο καθένας μέσα του διευθετεί τα πράγματα και δίνει τις καλύτερες λύσεις. Και μόνον τότε δεν υπάρχουν παρενέργειες, όταν δράει η φύση που έχουμε μέσα μας. Όπως ακριβώς δίδασκε ο Γαληνός στους Έλληνες γιατρούς πριν από 2.000 χρόνια, τον φυσικό κανόνα ή έναν από τους φυσικούς κανόνες που μας άφησε σαν πολύτιμη παρακαταθήκη, και έλεγε ο Γαληνός: «Ιατρός φύσεως υπηρέτης και μιμητής». Τι εννοούσε με αυτό? Ο ιατρός να υπηρετεί και να υποβοηθά την φυσική σοφία του οργανισμού του ασθενούς και να μιμείται την φύση που φέρει έμφυτα μέσα του αυτός ο ασθενής. Διότι αυτή έχει τον πρώτο λόγο για την επαναφορά της ισορροπίας και για την αυτοίασή του. Και εσείς γιατροί, καθοδηγούμενοι από αυτήν την φύση που έχει ο ασθενής μέσα του, μιμούμενοι αυτήν, υπηρετώντας αυτήν, βοηθάτε τον οργανισμό του να καταφέρει αυτό που προσπαθεί να κάνει. Ακολουθώντας τη φύση και μιμούμενοι αυτήν, θα μπορέσετε να φέρετε εις πέρας την αποκατάσταση της υγείας και της ευκρασίας στον συγκεκριμένο ασθενή άνθρωπο. Όλα αυτά βέβαια σηκώνουν πολλή ανάλυση και πολλή επεξήγηση και θα τα αναπτύξω διεξοδικότερα και στις επόμενες ταινίες μου.